Λοιπόν, είμαστε εδώ με τη Δέσποινα. Με τη Δέσποινα έχουμε ήδη κάνει μία θεραπεία Fractional Laser CO2 και σήμερα έχει έρθει να επαναλάβει την ίδια θεραπεία. Ο σκοπός που την κάναμε τη συγκεκριμένη θεραπεία ήταν για σημάδια ακμής και γενικότερα για μία ανάπλαση, μία ανανέωση του προσώπου. Δέσποινα, πώς σου φάνηκε αυτή η θεραπεία, τι είδες, πες μας έτσι την εμπειρία σου. Νομίζω ότι είχε πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, κυρίως σε αυτά τα σημάδια τα παλιά που είχα στις σουλές της ακμής, τα οποία νομίζω ότι ελαττώθηκαν πάρα πολύ σε βάθος. Επίσης και από την άλλη μεριά έχω κάποια, τα οποία ήταν πιο ελαφριά, είχαν και αυτά διαφορά όμως. Επίσης νιώθω ότι κάπως το δέρμα έγινε πιο ελαστικό, ότι είχε γενικότερα μια ανανέωση πάρα πολύ άμεση, πέρα από την αρχική, ας πούμε, έτσι, αυτή την αποφλίδωση, ας πούμε, που είχε. Μετά ήταν σαν ξαφνικά να ήταν το δέρμα εντελώς, ας πούμε, καινούριο και φρέσκο και ανανεωμένο. Θες να μας περιγράψεις λίγο πώς ήταν η πρώτη μέρα, η δεύτερη μέρα, η τρίτη μέρα μέχρι που βγήκε και φάνηκε το καινούργιο δέρμα τελείως. Εντάξει, η πρώτη μέρα ήταν αρκετά, ας πούμε, δύσκολη. Από την άποψη ότι υπήρχε αυτός ο ρεθισμός, όχι ότι υπήρχε, ας πούμε, κάποια άλλη δυσκολία. Απλά ήταν ότι λόγω, ας πούμε, της παρέμβασης αυτής υπήρχε έτσι αυτή η κοκκινίλα, η οποία όμως σε 2 μέρες ήταν αρκετά πιο ήπια και μπορούσε να καλυφθεί κιόλας, ας πούμε, με κάποιο make-up, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο είναι τόσο ενοχλητικό. Και ήταν σχετικά πάρα πολύ σύντομη, δηλαδή η αλλαγή, γύρω ούτε εβδομάδα θα πω, ήταν ότι φάνηκε, ας πούμε, η αλλαγή, ειδικά, ας πούμε, στο μέτωπο μου είχε φανεί ότι είχε γίνει ξαφνικά σαν καινούριο και ότι είχαν φύγει, ας πούμε, και κάτι λεπτές ίσως γραμμές που μπορεί να είχα, ας πούμε, πριν. Οπότε, αν σε ρώταγε κάποιος αν θα την επέλεγες πάλι αυτή τη θεραπεία στο κομμάτι όφελος με ταλαιπωρία ή περίοδο που σε εμπόδισε να κάνεις κάτι, τι θα έλεγες? Εντάξει, καταρχάς είμαι εδώ για να την ξανακάνω. Προφανώς θα έλεγα εννοείται να την κάνετε, γιατί η ταλαιπωρία πραγματικά είναι αυτό, να το βάζεις μια Παρασκευή, ας πούμε, που ίσως δεν θα δουλέψει την επόμενη το πρωί. Και μετά είσαι μια χαρά να κάνεις και το Σαββατοκύριακό σου και να είσαι, ας πούμε, άνετος και δεν είναι ότι κρατάει, ας πούμε, τόσο πολύ, ξέρω εγώ, η ταλαιπωρία, όσο το αποτέλεσμα, το οποίο, ας πούμε, είναι πάρα πολύ γρήγορο. Και έχει όμως και μια διάρκεια, δηλαδή ότι όσο περνάει ο καιρός, αυτό βελτιώνεται κι άλλο. Δηλαδή, περνάει η δεύτερη εβδομάδα, η τρίτη, ακόμα και στο μήνα. Νόμιζα δηλαδή ότι έβλεπα κάποιες, εντάξει, μικρές ναι μεν, αλλά αυτά τα σημάδια, ας πούμε, τα έχω τόσο πολύ καιρό που το ότι βλέπω ότι όντως μπορεί να αλλάξει, ας πούμε, από μία φορά είναι μεγάλο κέρδος.